Καλημέρα Φοφό, τι πίνεις κάθε πρωί? Το πιο φτηνό και ίσως το πιο πολύτιμο πράγμα του σπιτιού. Νερό. Εγώ πάντως, μόλις ξυπνήσω, θέλω καφέ. Κι εγώ θέλω να κερδίσω το λότο, αλλά πρώτα πίνω νερό. Και γιατί όχι κατευθείαν καφέ? Γιατί όλο το βράδυ ο οργανισμός μας μένει πολλές ώρες χωρίς νερό. Ένα ποτήρι το πρωί είναι ένας όμορφος τρόπος να ξεκινήσει η μέρα. Με βοηθά να θυμάμαι να ενυδατώνομαι από νωρίς. Και το λεμόνι βάζεις καμιά φορά? Καμιά φορά ναι, μου αρέσει η γεύση, αλλά και σκέτο νερό μια χαρά είναι. Το σημαντικό είναι να πίνουμε περισσότερο νερό μέσα στη μέρα. Ξέρεις ποιο είναι το αστείο? Κάποιοι πίνουν 4 καφέδες και μετά λένε «Δεν ξέρω γιατί πονάει το κεφάλι μου». Έχεις πιει σήμερα νερό? Νομίζω πως όχι. Η σωστή ενυδάτωση είναι σημαντική για τον οργανισμό. Οι ανάγκες όμως διαφέρουν από άνθρωπο σε άνθρωπο. Αν έχετε κάποιο πρόβλημα υγείας, ακολουθήστε πάντα τις οδηγίες του γιατρού σας. Οι μεγάλες αλλαγές στη ζωή ξεκινούν πολλές φορές από ένα απλό ποτήρι νερό. Ερώτηση προς όλους. Εσείς μόλις ξυπνήσετε, τι πίνετε πρώτο? Νερό, καφέ, τσάι ή τίποτα? Γράψτε μου στα σχόλια, θέλω να δω τι συνηθίζετε εσείς. Οι μεγάλες συνήθειες ξεκινούν από μικρές καθημερινές επιλογές.